δεκάρια. Garage episode. Εδώ είμαι, δεν πιστεύω να με χάσατε, εδώ είμαι, κάτω από την ελιά και δίπλα στα σφεντάμια. Λοιπόν, έχουμε το Zondes στο 368 μπροστά μας. Είναι αυτή η περίεργη κατηγορία όπου δύο κατηγορίες μοτοσυκλετών εντελώς διαφορετικές, αυτή των adventure μοτοσυκλετών που είναι μια κατηγορία για μοτοσυκλέτες διασκέδασης και αυτές των scooter μοτοσυκλετών που είναι μια κατηγορία για μοτοσυκλέτες χρήσης, λειτουργίας, δηλαδή καθημερινοί εργάτες, εμπλέκονται. Λοιπόν, και έτσι έχουμε, ας το πούμε, μια νέα κατηγορία. Έχουμε μια κατηγορία με σκούτερ που μπορεί να περάσει δρόμους που τα προηγούμενα σκούτερ δυσκολευόταν ιδιαίτερα. Όχι πως δεν περνούσαν, γιατί όπως έχω ξαναπεί, ότι έχει ρόδες κυλάει, αλλά δυσκολεύονταν. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτή τη νέα κατηγορία με τα adventure scooter που έχει πάρα πολλούς διεκδικητές. Ένας από τους διεκδικητές που υπάρχει στην Ελλάδα και μάλιστα σημαντικότατος θα έλεγα είναι και το Zondes 368, αλλά υπάρχουν και πολλά ακόμα. Υπάρχει και μηχανάκι από τη Sim στην κατηγορία, μηχανάκι από την Kymco, μηχανάκι από την Peugeot, μηχανάκια από τη Honda, υπάρχουν μικρότερα μηχανάκια πάρα πολλά στην κατηγορία και γενικότερα είναι μια κατηγορία αναπτυσσόμενη. Θα μου πείτε, θα πάρει κάποιος ένα σκούτερ για να πάει εντουράδα? Δεν νομίζω ότι αυτό είναι το ακριβές αντικείμενο αυτής της μοτοσυκλέτας. Εγώ θα έλεγα, επειδή καθημερινά κάνω έναν μικρό χωματόδρομο για να πάω στη δουλειά μου, ότι εγώ για να πάω στη δουλειά μου, στα ζώα, στους κήπους κλπ, θα ήθελα επαγγελματικά να έχω ένα σκούτερ που δεν θα στομώνουν τα λάστιχά του στις λάσπες, που θα έχει καλύτερες διαδρομές και θα μπορώ να πάω πιο εύκολα στα ζώα και στους κήπους. Οπότε και πάλι το βλέπω το μηχανάκι σαν μηχανάκι εργασίας με μεγαλύτερη εμβέλεια, ή αν θέλετε ένα μηχανάκι για κάποιον που δεν μπορεί να έχει δύο μοτοσυκλέτες, ένα σκούτερ και ένα adventure, αλλά μπορεί να έχει μόνο ένα, είτε για οικονομικούς λόγους, είτε για χρηστικούς, είτε για χωροταξικούς. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε για ποιο λόγο ο Γκοργόλης φέρνει τρία μηχανάκια στην ίδια κατηγορία. Δηλαδή το Zondes, αυτό εδώ πέρα και το αντίστοιχο 300, οι οποίες κινούνται στην ίδια κατηγορία, τον Adventure Scooter των 300 και κάτι κυβικών. Είναι άραγε μπουνταλάς και τα φέρνει? Τα μηχανάκια απευθύνονται στο ίδιο κοινό ή όχι? Αυτά θα είναι πράγματα που θα τα δούμε σε αυτό το βίντεο. Για να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό το μηχανάκι. Καταρχήν είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία ανήκει στην κατηγορία σκούτερ και στη νέα υποκατηγορία αυτών των μοτοσυκλετών, τα adventure. Βέβαια, εγώ να ξεκαθαρίσω τη θέση μου από την αρχή, το μηχανάκι αυτό το βλέπω πολύ πιο στριτάδικο, εντελώς στριτάδικο για την ακρίβεια. Είναι σφιχτό, με δυνατές αναρτήσεις, με πλαίσιο το οποίο είναι σκαλωτό, με τον κινητήρα μέρος του πλαισίου, ζυγιασμένο 50-50, ζάντα αντίστοιχα αλουμινένια. Το συγκεκριμένο που δοκιμάζουμε, το οποίο είναι του Σταύρου του Σταυρουλάκη, ο οποίος είναι παγκόσμιος πρωταθλητής στο Endurance και αθλητής του παγκόσμιου πρωταθλήματος Superbikes, όταν αυτό υπήρχε, φοράει και λάστιχα καλά, φοράει ρώσο στριτάδικα πάνω, και μπορώ να σας πω ότι το βρίσκω μια εντελώς στριτάδικη μοτοσυκλέτα. Βέβαια,
Ξέρω ότι η SIM το προβάλλει ως adventure, γι' αυτό και το ADX στα βίντεο με στολές, με το ένα με το άλλο, αλλά αυτή είναι η δική μου άποψη. Λοιπόν, το μηχανάκι προφανέστατα μπορεί να περάσει άνετα ένα χωματόδρομο, γιατί έχει και μια απόσταση από το έδαφος, έχει και από κάτω μια πλαστική ποδιά και καλά από τη SIM, έχει και τις σκούφτες αυτές που είναι πραγματικά καλές σκούφτες, οι καλύτερες σκούφτες που έχω δει σε μηχανάκι κινέζικο, ταϊβανέζο, ασιάτικο τέλος πάντων να υπάρχουν. Έχει και την τιμονάρα, η οποία σου επιτρέπει να βάλεις τα χέρια στη σωστή στάση, οι πατητήρες σου επιτρέπουν να σταθείς όρθιος, δηλαδή το έχεις, μπορείς να πατήσεις, να σηκωθείς και να οδηγήσεις στο χώμα. Οπότε ναι, θα περάσει ένα χωματόδρομο άνετα. Και έναν μέτριο χωματόδρομο και ένα εύκολο χωματόδρομο. Στο δύσκολο θα δυσκολευτεί και αυτό. Όπως έχω ξαναπεί, ρόδες είναι και κυλάνε γενικά. Ωραία. Αυτή η μοτοσικλέτα, να ξεκαθαρίσουμε ότι όποιο σκούτερ SIM και αν έχετε οδηγήσει, δεν έχει την παραμικρή συγγένεια με αυτό. Το μοναδικό κομμάτι της που γνωρίζουμε είναι ο κινητήρας της, ο οποίος είναι 399 κυβικά, αποδίδει 35 άλογα στις 7.000 στροφές, 37,2 ενέμ στις 5.500 στροφές, έχει αυτό τις πνευματικές βαλβίδες και καλά για οικονομία, έχει αντικραδασμικούς άξονες και καλά. Εντάξει, αυτά είναι μαρκετίστικα πράγματα. Το μηχανάκι καίει 3,5 με 4 λίτρα, αυτή είναι η πραγματικότητα, και τα αντικραδασμικά δίνουν βάρος στον κινητήρα και λιγοστεύουν τους ύπους που φτάνουν στη ρόδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, για να μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Άλλωστε γι' αυτό βλέπετε κόκκινα φεγγάρια, για να μην κοροϊδευόμαστε. Λοιπόν, 13 λίτρα είναι το τεπόζιτό του, 213 είναι το μηχανάκι, κιλά πλήρες υγρών, έχει εξαιρετικό ζύγιασμα, είναι πραγματικά πολύ ζυγιασμένη και ωραία μοτοσικλέτα. Λοιπόν, μπροστά έχει ένα 41 πιρούνι ανάποδο με έναν πολύ ωραίο δίσκο και καλά wave style με μια δυνατή δαγκάνα. Πίσω έχει ένα εξαιρετικό ψαλίδι κομψοτέχνημα με ένα αμορτισέρ χωμένο μονό, και γενικά μπορώ να σας πω ότι οι αναρτήσεις του δουλεύουν εξαιρετικά, ειδικά στην άσφαλτο σε γρήγορα κομμάτια, όσο μπορεί να πάει γρήγορα ένα σκούτερ σε αυτόν τον κυβισμό. Είναι μαγεία το μηχανάκι αυτό, σας το μιλάω ειλικρινά. Αλουμινένιες ζάντες που αν και έχουν μαμά χωματερό λάστιχο, εδώ δεν έχουν, προβληματίζουν λίγο για τον προορισμό της μοτοσικλέτας αυτής. Και προσέξτε να δείτε εδώ πέρα, οι πατητήρες δεν είναι πολύ μεγάλοι στα σκούτερ, δηλαδή τα νεράκια θα περάσουν κάποια. Από εκεί και πέρα είναι αρκετά άνετη για να κινηθεί κάποιος όρθιος πάνω στο μηχανάκι. Το fairing είναι καλό, ανεβοκατεβαίνει πάνω κάτω με το χέρι, μ' αρέσουν τα manual πράγματα. Η οθόνη είναι παλαιική LCD, αλλά είναι προφανέστατη, φαίνεται καλά, έχει και τη σκιαδιά της. Το τιμόνι είναι πολύ ωραίο, είναι παχύ, μεγάλο, καταπληκτικό. Οι χούφτες είναι καλές, οι μανέτες είναι ρυθμιζόμενες και το μηχανάκι έχει τα χειριστήριά του εδώ πέρα. Από εδώ ανοίγει το μηχανάκι, η σέλα ανοίγει με κουμπάκι από εδώ, ο χώρος από κάτω χωράει, έχει φωτιστικό και χωράει ένα κράνος και αρκετά πράγματα. Δεν μπορεί να χωρέσει δύο κράνη, ίσως δύο μικρά μπορεί να χωρέσουν, ή ένα ενήλικο και ένα παιδικό, κάτι τέτοιο. Είναι βαθύς κουβάς, έχει λίτρα, αλλά δεν έχει έκταση για να χωρέσουν. Μ' αρέσει που ανοίγει έτσι υδραυλικά, είναι πολύ ωραίο το σελάκι, πολύ καλοφτιαγμένο. Εδώ από κάτω είναι η βενζίνη, έχει κίνηση φυσικά με αλυσίδα, πολύ κλειστό προφυλακτήρα αλυσίδας, πολύ καλό αυτό, διατηρεί την αλυσίδα μας σε μια καλή κατάσταση, έχει μονό διπλό stand και γενικά είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι καλά, πολύ καλά εξοπλισμένο. Τα ρολόγια του έχουν βασικές ενδείξεις, βενζινόμετρο, θερμόμετρο, στροφόμετρο, τρίπου 1, 2, 3, total κλπ, ABS κλπ. Το traction control αποσυνδέεται, δηλαδή μπορείτε να το κάνετε το γλεντάκι σας, έχει δύο κουμπάκια για να ρυθμίζουν την κατάσταση και γενικά θα έλεγα ότι είναι ένα μηχανάκι πάρα πολύ καλό. Ένα μηχανάκι που εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε. Λοιπόν, Zondes 368G.
μία μοτοσικλέτα που θα της κάνουμε μία περίληψη. Για όποιον θέλει να δει παραπάνω πράγματα, υπάρχει το κεντρικό βίντεο στο YouTube, το οποίο είναι στα αγγλικά αλλά έχει ελληνικούς υπότιτλους. Αλλά για να κυλήσει αυτό το βίντεο να πούμε τα εξής. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα άρτια εξοπλισμένη, η οποία είναι σχετικά μεγάλου μεγέθους, δεν είναι βαριά ιδιαίτερα και μπορεί άνετα να κυκλοφορήσει και μέσα στην πόλη, αλλά και να περάσει και ένα χωμάτινο μονοπάτι. Προφανώς τα σκούτερ τα adventuroειδή δεν είναι για να κάνεις enduro. Ελπίζω να το καταλαβαίνουμε αυτό, αλλά είναι για να περάσεις άνετα από ένα χωμάτινο μονοπάτι. Λοιπόν, ξεκινώντας από μπροστά, να πούμε τι έχουμε. Έχουμε ένα πλήρες πιρούνι, το οποίο ανεβαίνει μέχρι πάνω, ανάποδο, το οποίο είναι και ρυθμιζόμενο. Ρυθμιζόμενο είναι και το πίσω αμορτισέρ, το οποίο έχει φιαλάκια αζότου. Τα πίσω αμορτισέρ μάλλον που έχουν φιαλάκια αζότου. Έχουμε μία οθόνη TFT 8 ιντσών, η οποία έχει αρκετή πληροφορία, έχει όλες τις τυπικές πληροφορίες, έχει δύο προγράμματα, το Eco και το Sport, και υπάρχει και η δυνατότητα, επειδή το μηχανάκι κινείται στο χώμα, να απενεργοποιήσεις και το ABS μπροστά και το ABS πίσω, αλλά και το Traction Control. Έχει δηλαδή ένα καλό manual επί της μοτοσικλέτας. Η ζελατίνα μετακινείται χειροκίνητα πάνω κάτω. Έχουμε κάμερα μπροστά και κάμερα πίσω, οι οποίες είναι 128 γίγα. Έχουμε ντουλαπάκι εδώ, το οποίο ανοίγει από εδώ μέσα. Έχουμε γάντζο για τα ψώνια. Η τάπα ανοίγει ηλεκτρονικά χωρίς κλειδί άμα το μηχανάκι είναι ανοιχτό. Και έχουμε χούφτες. Έχουμε θερμαινόμενα γκριπάκια και συνεχίζοντας έχουμε σποτάκια και πλήρη κάγκελο μέχρι πίσω, όπου καλύπτει τις πτώσεις μας. Έχουμε αλουμινένιο πατωματάκι, έχουμε εξτρά πατητήρα για τον μπροστά, ώστε να θέλει να οδηγήσει στο χώμα όρθιος. Έχουμε ανοξίδωτη εξάτμιση, έχουμε πάρα πολύ χώρο κάτω από τη σέλα. Κάτω από τη σέλα ο χώρος χωράει δύο full face κράνη. Είναι δηλαδή αρκετός. Έχουμε μονό stand, έχουμε διπλό stand και την πέδηση αναλαμβάνουν δύο δίσκοι της G1, ακτινικός μπροστά, κανονικός πίσω, με ζάντα η οποία είναι tubeless ακτινική, 17 και 14 ιντσών. Το μηχανάκι γενικότερα είναι αρκετά καλά εξοπλισμένο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ο κινητήρας παράγει 39 άλογα στις 7.500 στροφές, που είναι κάτι της παραπάνω από τον 350 κινητήρα που ξέραμε, αν και αυτός είναι ελαφρά πιο ελαφρύς. Παράγει 40 Nm στις 6.000 στροφές. Έχουμε 17,5 λίτρα ντεπόζιτο, 3,4 λίτρα είναι η κατανάλωση στα 100 χιλιόμετρα επίσημα από την κατηγορία. Και επίσης να συμπληρώσω ότι στον εξοπλισμό του χώματος έχουμε από κάτω και κάγκελα, όχι κάγκελα, συγγνώμη, έχουμε ποδιά, αλουμινία ποδιά από εδώ κάτω. Αυτά λοιπόν όσο αφορά την περίληψη του τι έχουμε και το τι δεν έχουμε σε αυτό το μηχανάκι. Να πούμε τώρα ότι το πιρούνι που είναι πλήρες, όπως είπαμε, και το τιμόνι το οποίο είναι τυπικό μοτοσικλέτας βοηθάει πολλάκις, διότι μπορούμε να το μετακινήσουμε μπρος πίσω αναλόγως το πώς μας βολεύει, και φυσικά εάν το στραβώσουμε για οποιοδήποτε λόγο μπορούμε να επιλέξουμε και να βάλουμε ένα άλλο τιμόνι της αρεσκίας μας. Είναι δηλαδή σαν να αλλάζουμε το τιμόνι σε μια μοτοσικλέτα άλλου τύπου, adventure ή enduro ή ό,τι άλλο θέλετε. Τα φωτιστικά σώματα είναι εξαιρετικά και γενικά είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει κάποια σοβαρά πλεονεκτήματα, όπως παραδείγματος χάρη το κόψιμο του τιμουνιού, που είναι καλό. Είναι καλό. Το τιμόνι κόβει όμορφα και κινείσαι ωραία μέσα στην πόλη. Η θέση οδήγησης είναι καλή και για τους δύο αναβάτες, αναπαυτική η σέλα. Είπαμε ο χώρος από κάτω είναι απίθμενος, τα χερουλάκια, όλα είναι σούπερ.
Αυτό εδώ πέρα είναι το SIM ADX 300. Είναι το μικρό, το μεσαίο μάλλον adventure της SIM, μια και υπάρχει και 400 και 125. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μηχανάκι το οποίο ουσιαστικά είναι ένα γνώριμο SIM, όσοι δηλαδή οδηγούν SIM, Citycom, Cruise SIM, HD, Joyride, οτιδήποτε, τους είναι φιλικό και γνώριμο. Δεν είναι πολύ διαφορετικό. Με τη διαφοροποίηση όμως ότι για να είναι adventure και για να είναι μοντέρνο έχει κάποιες σημαντικότατες διαφορές. Το πλαίσιο είναι ισχυρότερο ατσάλινο. Προφανέστατα οι πίσω αναρτήσεις είναι πάρα πολύ ισχυρές και δυνατές για να προδίδουν και έτσι και το πιο χωμάτινο χαρακτήρα. Το τιμόνι είναι πεταλούδα, είναι δηλαδή πιο χωματερό, δεν μοιάζει με σκούτερ, έχει καβαλέτα και πηγαίνει μπρος πίσω. Επίσης οι ζάντες του, αν και αλουμινένιες, έχουν χωμάτινα λάστιχα. Το μηχανάκι γενικά έχει έναν ελαφρύ χαρακτήρα όταν το οδηγάς, δηλαδή είναι τέτοια η κατανομή του που είναι πάρα πολύ ελαφρύ και άνετο στο δρόμο. Επίσης είναι και πολύ ελαφρύ και άνετο στα χωμάτινα μονοπάτια. Εννοείται πως δεν είναι για enduro, εννοείται πως είναι λιγότερο χωμάτινο από το 400, αλλά είναι αυτό που δεν θα ξενήσει καθόλου τον κάτοχο ενός sim scooter ακριβώς πριν από αυτό. Επίσης είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει έναν καινούριο αέρα πνοής, δηλαδή το οπτικό του κομμάτι είναι ευχάριστο και θα έλεγα σύμφωνα με την καινούρια λογική. Ο κινητήρας του κατά τα άλλα είναι ένας τυπικός κινητήρας της SIM 400 κυβικών που αποδίδει 26 άλογα στις 8.000 στροφές και 26 NM στις 6.000 στροφές. Είναι ένα μηχανάκι, ένας κινητήρας που τον ξέρουμε, υπάρχει χρόνια, είναι στην καλύτερη του μορφή, αν και είναι Euro 5 Plus, είναι έτσι πιο κεφάτος, έχει δηλαδή ένα πιο γρήγορο φεύγα, παραδείγματος χάρη από το Citycom το δικό μου. Σας το λέω γιατί μετά από αυτό παίρνω το Citycom και ξέρω άμεσα τη διαφορά ποια είναι. Είναι ένας κινητήρας ο οποίος επίσημα καίει 3,4 λίτρα βενζίνη στα 100 χιλιόμετρα. Το τεπόζιτο δε είναι πάρα πολύ μεγάλο, είναι εδώ από κάτω. Έτσι ανοίγει η τάπα πλήρωσης από το, εδώ πέρα από το μπουτονάκι. Και τα 16 λίτρα φυσικά δημιουργούν μια πολύ μεγάλη αυτονομία. Το μηχανάκι πλήρες υγρών είναι 199 κιλά. Δηλαδή είναι ένα μηχανάκι άνετο και ελαφρύ. Την πέδησή του αναλαμβάνουν ένα δισκόφρενο εμπρός, ένα δισκόφρενο πίσω, μαργαριτούλα μπροστά, φυσικά έχει ABS, έχει traction control το οποίο φεύγει εάν είσαστε στα χώματα και ο εξοπλισμός του είναι αξιοπρεπής. Λοιπόν, ξεκινάμε και λέμε σέλα. Το σημαντικότερο κομμάτι σε ένα σκούτερ είναι η σέλα, είναι η τυπική σέλα των SIM, η άνετη για δύο άτομα. Και τι έχει από κάτω? Από κάτω έχει αρκετό χώρο για να χωρέσει ένα μεγάλο κράνος και ένα μικρότερο, αρκετά μικρότερο, και ή δύο μικρά κράνη. Γενικά είναι μεγάλος ο χώρος και μακρύς, δηλαδή φανταστείτε ότι το stand από την κάμερα μπαίνει ολόκληρο μέσα, απλά δεν είναι βαθύς παντού. Εδώ έχει μόνο ένα σχετικά μεγάλο βάθος, το οποίο μπορεί να χωρέσει το μεγάλο κράνος. Δεν έχει φωτιστικό, δεν έχει υδραυλικό, έχει χερούλια για τον αναβάτη, δεν έχει έτοιμη θέση για το top box από πίσω, και υπάρχει κι άλλο ένα ντουλαπάκι εδώ πέρα, το οποίο δεν κλειδώνει και είναι το σημείο που έχω τα κλειδιά, γιατί το μηχανάκι αυτό είναι keyless. Έτσι, όλα εδώ, όλοι οι χειρισμοί γίνονται από εδώ πέρα. Από εδώ ανοίγει σέλα, από εδώ ανοίγει τάπα, από εδώ ανοίγει το μηχανάκι. Το ρολογάκι του είναι εντυπωσιακά ευχάριστο, είναι πάρα πολύ φωτεινό, έχει βασικές βέβαια ενδείξεις, δηλαδή δεν είναι για πολλά, έχει το στροφόμετρό του, το κοντέρ, έχει τη θερμοκρασία, τη βενζίνη, τα οδόμετρά του, την απενεργοποίηση του traction control, έχει δεξιά αριστερά τα κουμπάκια του, τα μπλιμπλίκια του. Δεν είναι δηλαδή να έχει ο χαμός να γίνεται, τα connectivity κλπ, αλλά είναι ένα ευχάριστο ρολόι, πάρα πολύ ευανάγνωστο σε οποιαδήποτε κατάσταση, μια ωραία TFT οθόνη έγχρωμη. Τι χαίρεσαι να τη βλέπεις, το ευχαριστιέσαι. Λοιπόν, και καθίζω απάνω για να δούμε και τα υπόλοιπα. Εδώ βλέπουμε ότι το πόδι μου ανεβαίνει ψηλά. Εγώ συνήθως οδηγάω εδώ, έχω και Citycom, εδώ το πόδι μου ανεβαίνει ψηλά, αλλά
είναι και το πώς θέλει ο καθένας στη θέση οδήγησής του. Όλα έρχονται εργονομικά. Έχω προστατευμένα τα χέρια μου και από τη βροχή και από τις πτώσεις με τα χερουλάκια αυτά. Οι καθρέφτες είναι εξαιρετικοί και όμορφοι και καλοί. Εδώ πέρα η ζελατίνα μου ρίχνει τον αέρα ακριβώς εδώ. Αυτό δεν μου αρέσει, αλλά φαντάζομαι υπάρχουν ζελατίνες να τις αλλάξετε. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που λείπει από αυτό το μηχανάκι είναι ο γάντζος. Δεν έχεις δηλαδή ένα γάντζο με το που παίρνεις τον καφέ σου, να τον κρεμάς κατευθείαν και να φύγεις. Ωραία. Λοιπόν, το μηχανάκι γενικά είναι άνετο και ωραίο. Θεωρώ ότι για μένα θα το ήθελε, δεν μου κάνει, είμαι λίγο ψηλό στο 1,78 για αυτό το μηχανάκι, αλλά πάρα αυτά να σημειώσω ότι ο ιδιοκτήτης του που βολεύεται μια χαρά πάνω είναι 2 μέτρα. Άρα μάλλον είναι η θέση οδήγησης που έχω συνηθίσει να οδηγάω και όχι αυτό καθεαυτό το μηχανάκι το θέμα. Λοιπόν, μια ωραία επιλογή για να την απολαμβάνεις και να κάνεις και τις μεταφορές σου από δρόμους οι οποίοι είναι χωμάτινοι, έχουν λασπουλίτσα και χρειάζεται να τους περάσεις σε κάθε περίπτωση. Τρία μηχανάκια, τα παίρνουμε από την αρχή. 2 SIM, ένα ζώντες. Πάμε από το μικρό ζώντες. Ένα γνώριμο σκούτερ. Ένα σκούτερ το οποίο δεν έχει καμία διαφορά στη χρήση και στη λειτουργία από ένα Citycom, από ένα Cruise ιδιαίτερα, από ένα Joyride και από οποιοδήποτε άλλο 300 τη SIM. Δεν θα ξενήσει κανένα. Θα το αγοράσουν ποιοι? Θα το αγοράσουν αυτοί οι οποίοι θέλουν ένα σκούτερ και θέλουν να έχουν και έναν αέρα ανανέωσης, δηλαδή να δείχνει λίγο adventure, να είναι λίγο της μόδας, να έχει δηλαδή λίγο χωμάτινο λαστιχάκι, τη χουφτίτσα του, λίγο πιο δυνατά αμορτισέρ, που στο κάτω-κάτω δεν είναι και κάτι κακό, γιατί μπορεί να βρεις και ένα χωματόδρομο να τον περάσεις. Αυτό είναι το 300, το ADX της SIM, τίποτα παραπάνω. Προχωράμε. Ερχόμαστε στο 400 τώρα. Αυτό είναι μια μοτοσικλέτα. Προφανέστατα είναι μια μοτοσικλέτα που ακολουθεί στο χώρο του design, ακολουθεί το 7,5 της Honda. Και δεν είναι κακό, γιατί όταν αντιγράφεις ένα πετυχημένο μηχανάκι, έχεις μια παραπάνω δυνατότητα να κάνεις επιτυχία. Άλλωστε αυτό γίνεται σε όλη την ιστορία της μοτοσικλέτας. Όταν κάποιος βγάζει κάτι, οι άλλοι το αντιγράφουν. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, αυτό το μηχανάκι έχει ένα design πολύ μοντέρνο, πολύ ωραίο, προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ και θα έλεγα ότι είναι μια μοτοσικλέτα η οποία είναι σκούτερ και δρόμου, όχι σκούτερ και adventure. Δηλαδή, θα το πάρει ποιος? Θα το πάρει αυτός που θέλει να έχει το pulmoor το adventure, όπως αντίστοιχα και με το 7,5 στο Honda, αλλά στην πραγματικότητα θέλει μια πάρα πολύ καλή street μοτοσικλέτα, που θα είναι σκούτερ. Έτσι, για να έχει και τη χρηστικότητα του σκούτερ και να έχει και τον αέρα της μοτοσικλέτας. Αυτά ακριβώς τα δύο πράγματα σας τα δίνει αυτό το μηχανάκι. Πάρα πολύ καλά, εξαιρετικό σκελετός, εξαιρετικές αναρτήσεις, μεγάλο τιμόνι που βολεύει και φυσικά ένα ωραίο μοντέρνο look. Πάμε τώρα και στην τρίτη μοτοσικλέτα, το ζώντες. Το ζώντες ξεκάθαρα είναι ένα σκυλί μαύρο. Έχει περάσει ο καιρός, το έχουμε μαζί μας κάποιο καιρό, έχουμε δει μηχανάκια να τρακάρουν τέτοια, έχουμε δει τι γίνεται. Το μηχανάκι τρακάρει με τοπική και στρεβλώνει λίγο η μπουκάλα του. Είναι σκυλί, δεν γρατζουνιέται καν. Είναι σιδερόφραχτο, είναι με απίθμενο χώρο κάτω από τη σέλα, με τούμπλες λάστιχα, ακτινωτή ζάντα. Το μηχανάκι είναι για να το πάρεις, να του κάνεις πραγματικά σκληρή χρήση. Αυτό δηλαδή το μηχανάκι απευθύνεται σε αυτούς που θέλουν ένα σκούτερ πραγματικά για σκληρή χρήση, που θα χρειαστούν πραγματικά να περάσουν ένα χωματόδρομο, θα χρειαστεί να πάνε σε κάποια δουλειά που περνά ένα χωματόδρομο, είναι ξέρω εγώ δασονόμοι, τώρα που είναι οι δηλώσεις με τα δασικά κλπ. Είναι διάφορα τέτοια πράγματα. Έτσι είναι αγρότες, πάνε στους κήπους κλπ. Είναι πραγματικά σκληρό μηχανάκι. Είναι ένα πραγματικά σκούτερ adventure. Φυσικά, όταν μιλάμε για σκούτερ, προφανέστατα δεν μιλάμε για enduro. Έτσι. Οι ικανότητες είναι περιορισμένες όσο αφορά το αντικείμενο σκούτερ. Αλλά το πιο adventure από τα τρία με διαφορά είναι το ζώντες, που αν θέλετε και την άποψή μου είναι και το καλύτερο μηχανάκι μακράν στην κατηγορία του γενικά. Λοιπόν, Γεωργία, ποια είναι η άποψή σου για τα τρία μηχανάκια? Με τα τρία μηχανάκια.
Θεωρώ τώρα τα βασικά το σήμα αυτό, το συγκεκριμένο που έχουμε μπροστά μας, ότι είναι το πιο adventure από το προηγούμενο μηχανάκι το SIM. Ναι, το άλλο ήταν ένα απλό CrossSIM με δύο advanced πράγματα. Ναι, τώρα εντάξει, δεν μπορώ να το συγκρίνω. Δηλαδή, για μένα είναι αυτά τα δύο. Αυτό και το Zondes για να συγκρίνω, δηλαδή στο μυαλό μου. Όχι, για ποιον αγοραστή είναι το καθένα, μην τα βάζεις μεταξύ τους. Βάλτε για το ποιον αγοραστή, τι πιστεύεις. Το άλλο είναι για κάποιον που δεν θα ήθελε ιδιαίτερα κάπου να πάει σε έναν δρόμο, χωματόδρομο ιδιαίτερα. Ένα λίγο πιο απλό μηχανάκι για την πόλη. Εντάξει, ωραία. Ναι. Πάμε τώρα σε αυτό. Να μεταφέρει τα ψώνια του. Αυτό και το άλλο, το Zondes, θεωρώ ότι είναι. Εγώ το έχω βάλει στο μυαλό μου στην ίδια κατηγορία τελείως. Απλώς το Zondes, το 368, έχει καλύτερη εμφάνιση. Είναι έχει σιδερόφρακτο, δηλαδή άμα πέσει κάπου λίγο έτσι δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αν και αυτό εδώ πέρα έχει φοβερή στιβαρή κατασκευή. Όταν το οδηγάς νομίζεις ότι δεν σε φοβίζει τίποτα. Στρίβεις την ώρα του, φρενάρεις την ώρα του, έχει την ανταπόκριση που φαντάζεσαι, που πιστεύεις, σαν μια μοτοσικλέτα δρόμου. Σου δίνει αυτή την ευχαρίστηση της οδήγησης μοτοσικλέτας δρόμου. Αλλά ταυτόχρονα είναι και μοτοσικλέτα σκούτερ, που μπορείς να βάλεις τα πράγματά σου, έχει την ευκολία, βέβαια δεν έχει τις ταχύτητες. Δεν έχει και γάντζο. Δεν έχει γάντζο, αυτό είναι κακό πράγμα. Και επίσης κακό πράγμα είναι ότι είναι χοντρή εδώ και δεν μπορώ να βάλω καλά τα πόδια μου. Από τι λες. Δεν μπορώ, τέλος πάντων. Γεωργία, πες το μας, μόνο κακό είναι αυτό. Ποιο είναι το πιο ωραίο από τα τρία κατά τη γνώμη σου, όμορφο? Πιο όμορφο είναι το Zondes 368. Σε ποιο αισθανόσουν πιο ασφαλής απάνω από τα τρία? Αυτό το μηχανάκι. Ωραία. Ποιο θεωρείς ότι ήταν πιο σπιρτόζικο στον κινητήρα? Σπιρτόζικο στον κινητήρα. Δεν μπορώ, μου φαίνεται τα ίδια περίπου ήταν. Το Zondes είναι πιο σπιρτόζικο. Ήταν πιο. Λοιπόν, θα συμφωνήσω μαζί σου, αυτό είναι πιο compact μηχανάκι. Τώρα εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτό από το Zondes. Είναι τελείως εκτός από τα γούστα μου. Δεν θα έπαιρνα ποτέ ένα στριτάδικο σκούτερ, δηλαδή ένα τέτοιο μηχανάκι, αλλά μου αρέσει οπτικά. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να ήμασταν κατατοπιστικοί, να καταλάβατε τι γίνεται στην κατηγορία. Απά να δούμε και εμείς το παιδί μας τώρα εκεί πέρα που έχει βγάλει όλα τα μορομάντιλα και τα παίζει, γιατί κάνει και αυτό το πρώτο του βίντεο. Να δούμε. Να πάμε να φάμε κιόλας. Λοιπόν, να είστε καλά, να κάνετε κανένα share, κανένα like στο βίντεο, να μας παρακολουθείτε, να κάνετε ένα subscribe. Είμαστε το αρχαιότερο κανάλι μοτοσυκλέτα στην Ελλάδα και ένα από τα αρχαιότερα στον κόσμο. Βλέπετε, έχουμε πια άσπρα μαλλιά, δεν είμαστε λίγα χρόνια και το 2026 κλείνουμε 30 χρόνια μοτοσυκλέτα. 30 χρόνια. Real life να είσαστε όλοι καλά. Οικογενειακό κανάλι θα γίνουμε τελικά. Ήταν ο Ιωάννης και η Γεωργία για τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.